Γεια σε όλους, Panos Games εδώ και σήμερα είμαστε στο Nice PvP. Τι είναι ο Nice PvP? Ένα server που το φτιάξαμε εγώ, ο Captain Piston Gaming, βασικά εγώ και μια μικρή ομάδα από το Captain Piston Gaming, δηλαδή ο BGTGR και ο Itzerevos. Ναι, φτιάξαμε αυτό το server μέχρι στιγμής ακόμα. Έχουμε ετοιμάσει το lobby. Τα Skywars δεν είναι πολύ έτοιμα. Τα Factions εντάξει. Το Prison εντάξει. Το Kit PvP δεν έχω ιδέα. Οπότε θα πάμε λίγο στο Prison αυτή τη στιγμή. Έτσι απλά για να το δούμε. Θα δείξω μόνο το Prison σήμερα γιατί είναι προσωπικά μια δικιά μου ευθύνη μαζί με τον Itzerevos το Prison. Τα Factions είναι το BGDGR και τα υπόλοιπα όλων είναι η ευθύνη. Με αυτό είναι το Prison. Γορμπτά. Ναι. Εδώ είναι μερικά από τα mines. Να πάω στο γορμπζίτα λες. Θα πάω στο γορμπζίτα λέω. Να το γορμπζίτα. Το γορμπουάι που είναι. Γορμπουάι. Ωραία, να και το γορμπουάι. Θα πάω λίγο στο γορμπ free, αλλά δεν το έχω τελειώσει και αυτό είναι το κακό. What the frick is that? Δεν το έκανα εγώ αυτό, το ορκίζω. Τι έγινε εδώ πέρα? Οκ. Μάλλον θα γίνει reset το free. Να και το μικρό free. Δεν είναι έτοιμο. Κάποιος κατέστρεψε το free αυτή τη στιγμή. Δεν ξέρω ποιος. Αλλά δεν πειράζει. Ναι, θα δείξω λίγο το map του free. Λίγο, όχι πολύ. Να το. Ούψ. Οκ. Πίσω στο spawn. Για περισσότερες λεπτομέρειες. Το lag. Ο server δεν είναι ακόμα hosting και είναι από ένα PC πισένιο. Το host θα το αγοράσουμε στις 28 τη μέρα που θα ανοίξει και ο server. Τα votes είναι έτοιμα, τα donates είναι έτοιμα, τα mines είναι έτοιμα, τα kits είναι έτοιμα, τα πάντα σχεδόν έτοιμα από το prison. Μόνο μερικά mine πράγματα που πρέπει να κάνουμε, auto reset και no fall damage και άλλα πολλά. Κάτι που μπορεί να μην το παρατηρήσετε όταν μπείτε στο server, υπάρχει ένα group event που μια μέρα σπονάρει ένα ice block που το πουλά στο shop για αρκετά money, νομίζω 50 millions εδώ πέρα. Ναι. Εδώ είναι μερικά blocks που είναι για donators, άλλα μερικά blocks. Ναι, αυτό είναι το shop. Είναι το φούρνας, το έχω ξεχάσει αυτό τελείως. Ναι, και αυτό είναι το group φούρνας, αλλά έχει γίνει ένα προβληματάκι. Για κάποιο λόγο δεν μπορώ να βάλουμε pistons, δηλαδή θα σας δείξω τώρα. Αν ξέρετε κανένα command για να το φτιάξουμε, please απλά πείτε το στα comments, please, είναι χρήσιμο. Οκ. Αλλά και μετά δεν είναι και τόσο άσχημο, δηλαδή κοιτάξτε. Να το, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Δοκιμάσαμε πολλά flags και όλα αυτά, αλλά δεν δούλεψε. Αν ξέρετε από plugins, commands και πολλά άλλα, ευχαρίστως θα θέλαμε να το μάθουμε. Ναι. Αλλά μέχρι στιγμής έχουμε αυτό το πράγμα. Και το καλύτερο είναι, μ' αρέσει ότι τα γίνεται αυτό το τραγουδάκι. Ναι, αυτό είναι το warp maze. Warp maze. What? Warp maze. Δεν θα το δείξω το maze. Υπάρχουν βασικά τρία layers από το maze. Ούψε, ένα command block. Δεν είδατε τίποτα ποτέ. Που ναι, ακόμα ασχολούμαστε με τα command blocks. Που απλά πατάς το κουμπάκι και σου δίνει αυτά τα potions. Που σου δίνει όλα τα καλά effects για 30 δευτερόλεπτα. Θα σας δείξω το Warp Legend. Θα δείτε πώς και πότε μπορείτε να πάρετε το Warp Legend. Θα το δείτε απλά. Σου δίνει haste και μπορείς να πας γρήγορα τα blocks. Σχετικά γρήγορα. Δηλαδή το... Oh shit. Οκ. Αυτό το σπάσαμε ένα πραγματάκι.
μου mines, ακόμη και είναι λίγο random. Αλλά οκ. Warpone, να σας δείξω ένα μεσαίο mine. Slash top G1. Τα mines από ψηλά. Τα κλειστά mines δεν θα τα δείξω. Να σας δείξω μια ιδέα πώς εξελίσσονται τα kits, δηλαδή kit α, kit β, kit c, kit d. Λοιπόν, εδώ ξεκινάω όλα από efficiency 1, μετά από efficiency 2 και 3, δηλαδή υπάρχουν 24 γράμματα της αλφαβήτου, αν δεν κάνω λάθος, και θα φτάσει μέχρι efficiency 24, να το φανταστείτε. Αλλά νομίζω από το kit H παίρνεις diamond pickaxe και από τα diamond pickaxe αρχίζει να γεμίζει και το fortune. Οπότε το πιο OP pickaxe στο server είναι, χωρίς donator, είναι το Z, που σας δίνει αυτά εδώ. Απλά kit ultimate, έτσι γράφεται. Ultimate pick. Ναι, και αυτό είναι το ultimate pick. Οπότε αυτό ήταν για το server μας. Σύντομα θα ανοίξει, θα βάλουμε και την IP στο description. Αν θέλετε μπείτε, αλλά δεν θα σας συνιστούσαμε ακόμα. Και οπότε θα πω ένα αντίο. Κάντε like. Όχι, βασικά, περιμένετε. Κάντε sub. Όχι, ανάποδα. Κάντε sub. What the freak. Κάντε sub.